από τις σπουδαιότερες και σπάνιες παρακαταθήκες του ποντιακού ελληνισμού προς την οικουμένη, η Εθνική Βιβλιοθήκη της Αργυρούπολης του Πόντου με 972 μεγάλες αξίας τόμους σώθηκε οριστικά με την τελική ψηφιοποίησή της στην Άουσα, έδρα της τοπικής Ευξήνου Λέσχης, με τη συνεργασία της τοπικής αυτοδιοίκησης και του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Πολλά από αυτά είναι, πιστεύω, μοναδικά ανά την Φίλιο και αυτός ήταν ένας από τους βασικούς λόγους για τους οποίους κρίθηκε απαραίτητη η ψηφιοποίησή τους. Δίνουμε την ευκαιρία μέσα από αυτήν την ψηφιοποίηση στους απανταχού Έλληνες ενδιαφερόμενους, ποντίους και μη, να μπορούν να έχουν πρόσβαση στις σελίδες αυτών των σπάνιων βιβλίων που φιλοξενούνται εδώ και χρόνια στην Νάουσα. Αυτός ο πλούτος, ο θησαυρός που μεταφέρθηκε από τους προγόνους μας από την Αργυρούπολη του Πόντου, που δεν πήραν τίποτα άλλο παρά μόνο τα βιβλία. Αυτός ήταν ο πλούτος, ο πολιτισμός, αυτές είναι οι ρίζες και μας κάνουν πραγματικά περήφανους για αυτήν την ιστορική κίνηση που πήραν και βεβαίως αξίζουν συγχαρητήρια στην διοίκηση και στην Οργανωτική Επιτροπή της Ευξήνου Λέσχης της Νάουσας. Η βιβλιοθήκη αποτελεί το καμάρι όλων των ποντίων που προσδοκούν να αποκτήσουν μια νέα στέγη για να στεγάσουν τα πολύτιμα αυτά κειμήλια. Έχουμε φιλοδοξία να πάρουμε ένα ιδιόκτητο πλέον θα μπορούσαμε να πούμε κτίριο νεοκλασικό εδώ της Νάουσας για να στεγάσουμε όλα αυτά εδώ μέσα τα οποία πρέπει να βρούνε το χώρο τους. Ο καθηγητής ιστορίας του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας Κώστας Φωτιάδης, στο λόγο του, περιέγραψε με δραματικό τρόπο τις τελευταίες στιγμές του περίφημου φροντιστηρίου της Αργυρούπολης, όπου υπήρχαν οι τόμοι της βιβλιοθήκης λίγο μετά τον ξεριζωμό. Βγήκε, κλείδωσε το φροντιστήριο, έσπασε το τζάμι από ένα μικρό παράθυρο και έριξε τα κλειδιά μέσα στο φροντιστήριο και κλέβοντας πήρε και αυτό στο δρόμο της αναγκαστικής φυγής και εξορίας, μια αναγκαστική φυγή που σημάδεψε όλο τον προσφυγικό ελληνισμό.